Αναγεννήθηκε από την αχλή του μύθου που κάλυπτε την αρχαία βιβλιοθήκη. Ο σύγχρονος ναός της γνώσης ατενίζει το μέλλον, δίχως να απαρνιέται το ένδοξο παρελθόν. Εκεί συναντήσαμε τον δόκτορα Ουάτ, τον Έλληνα της βιβλιοθήκης. Με τη μία γιαγιά από την Κρήτη και την άλλη από τη Λίμνο, οι ρίζες του είναι ελληνικές, όπως και το όραμά του. And part of the whole renovation is going to create a hosting facility for artists, writers who are going to come and study and work in Alexandria. Italian gardens of Antoniadis. 5 χρόνια μετά τα εγγένεια της περίφημης Αλεξανδρινής Βιβλιοθήκης, 555.000 βιβλία έχουν βρει θέση στα ράφια της. Το παρελθόν συναντάει το παρόν σε αυτή την εντυπωσιακή αίθουσα ανάγνωσης του κοινού, τμήμα της οποίας ονομάζεται Καλήμαχος από τον αρχαίο Έλληνα βιβλιοθηκονόμο. Η νέα βιβλιοθήκη είναι γεμάτη ζωή. Χιλιάδες φοιτητές περνάνε καθημερινά τις πύλες της. Η πρόσβαση στη γνώση κοστίζει ελάχιστα, μία Αιγυπτιακή λίρα, δηλαδή το 1/8 του ευρώ. Πόσο ελεύθερη είναι όμως η επιλογή των βιβλίων? Κυρίως η λογοκρισία είναι στα εισαγόμενα βιβλία. Γιατί υποθέτουν ότι τα βιβλία τα οποία ήδη βρίσκονται στην Αίγυπτο έχουν περάσει από αυτή την νενομισμένη διαδικασία. Και στο διαδίκτυο η πρόσβαση σε θέματα ταμπού της μουσουλμανικής κοινωνίας πολλές φορές καθίσταται αδύνατη. Υπάρχει όμως και η άλλη όψη του νομίσματος. Η βιβλιοθήκη βρίσκεται πολύ κοντά στο Πανεπιστήμιο της Αλεξάνδρειας και αυτό βοηθάει πολλούς φοιτητές που δεν έχουν τη δυνατότητα να έχουν υπολογιστή στο σπίτι τους, να έρχονται και να μπαίνουν στο διαδίκτυο από αυτούς τους υπολογιστές που βλέπετε μπροστά σας με πάρα πολύ μικρό εισιτήριο. Αρκετοί είναι εκείνοι που πιστεύουν ότι το φως του σύγχρονου φάρου της γνώσης μπορεί να ταξιδέψει πιο μακριά. Άλλωστε, η βιβλιοθήκη της Αλεξάνδρειας δεν πάβει να αποτελεί το παράθυρο της Αιγύπτου στον κόσμο.